Ύστερα από μια μεγάλη περιπλάνηση στην άμμο, στα βράχια και στα χιόνια, ο μικρός πρίγκιπας ανακάλυψε έναν δρόμο. Και οι δρόμοι πολύ συχνά οδηγούν σε κήπους με τριαντάφυλλα. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι είσαστε? Μοιάζετε τόσο με το λουλούδι μου. Είμαστε τριαντάφυλλα. Το λουλούδι του είχε πει πως ήταν μοναδικό. Ένα μοναδικό τριαντάφυλλο σε όλο τον κόσμο. Και να που τώρα έβλεπε μονάχα σε έναν κήπο χιλιάδες τριαντάφυλλα ολόιδια με εκείνο. Καλημέρα. Καλημέρα. Από εδώ σου μιλάω. Κάτω από τη μιλιά. Ποια είσαι εσύ? Είσαι πολύ χαριτωμένη. Είμαι μια Αλεπού. Έλα να παίξουμε. Είμαι τόσο λυπημένος. Δεν μπορώ να παίξω μαζί σου. Δεν με έχεις εξημερώσει. Συγγνώμη. Όμως τι θα πει εξημερώνω? Εσύ δεν είσαι από εδώ. Τι γυρεύεις λοιπόν? Γυρεύω ανθρώπους. Μα τι θα πει εξημερώνω? Πρόσεξε. Οι άνθρωποι έχουν τουφέκια και κυνηγάνε. Έχουν όμως και κότες. Και αυτό παρουσιάζει κάποιο ενδιαφέρον. Εσύ ψάχνεις για κότες? Όχι, ψάχνω για φίλους. Μα τι θα πει εξημερώνω? Είναι κάτι ξεχασμένο εδώ και πάρα πολύ καιρό. Θα πει να κάνεις κάποιον να σ' αγαπήσει. Να σ' αγαπήσει? Φυσικά. Τώρα είσαι για μένα ένα αγοράκι, ολοίδιο με 100.000 αγοράκια. Δεν με έχεις ανάγκη, ούτε εγώ σε έχω. Είμαι για σένα μια Αλεπού, σαν τόσες άλλες. Μα αν με κάνεις να σ' αγαπήσω, τότε το πράγμα αλλάζει. Θα είσαι για μένα μοναδικός στον κόσμο. Αρχίζω να καταλαβαίνω. Ξέρω κάποιο λουλούδι που με έκανε να τα αγαπήσω πάρα πολύ. Δεν αποκλείεται. Βλέπεις τόσα παράξενα πράγματα στη γη. Μα δεν είναι στη γη. Δηλαδή ζει σε άλλο πλανήτη? Ναι. Υπάρχουν κυνήγοι σε αυτό το πλανήτη? Όχι. Πολύ ενδιαφέρον. Και κότες? Όχι. Αχ, πουθενά δεν υπάρχει τέλειο. Παντού η ίδια μονοτονία. Εγώ κυνηγάω κότες και οι άνθρωποι κυνηγάνε εμένα. Όλες οι κότες μοιάζουνε. Και όλοι οι άνθρωποι μοιάζουνε. Έτσι βαριέμαι τόσο πολύ. Μα αν με κάνεις να σ' αγαπήσω, η ζωή μου θα γεμίσει με πραγματικό φως. Βλέπεις εκείνα τα χωράφια με τα στάχια? Εγώ ψωμί δεν τρώω. Το στάρι μου είναι άχρηστο. Και τι κρίμα, τα στάχια δεν μου θυμίζουν τίποτα. Μα εσύ έχεις μαλλιά σαν το χρυσάφι. Θα είναι λοιπόν υπέροχος αν θα με κάνεις να σ' αγαπήσω. Να σε θυμάμαι πάντα όταν θα βλέπω τα χρυσά στάχια να τα σαλεύει ο άνεμος. Έλα, αγάπησέ με. Θα το ήθελα πολύ. Μα ξέρεις, δεν έχω καιρό. Θα πρέπει να κάνω φίλους και να γνωρίσω ένα σωρό πράγματα. Μα γνωρίζεις μόνο ότι σε έκανε να τα αγαπήσεις. Δυστυχώς οι άνθρωποι δεν έχουν πια καιρό να γνωρίσουν τίποτα. Βλέπεις, τα αγοράζουν όλα έτοιμα στα μαγαζιά.
Μα στα μαγαζιά δεν πουλάνε φίλους. Αν θες λοιπόν ένα φίλο, τότε αγάπησέ με. Μα τι πρέπει να κάνω? Θα πρέπει να έχεις πολύ υπομονή. Θα καθίσεις λίγο μακριά μου, να εκεί στο χορτάρι. Θα σε κοιτάζω στα μάτια ασταμάτητα και εσύ δεν θα προφέρεις ούτε μια λέξη. Χωρίς λόγια. Τα λόγια μόνο παρεξηγήσεις μπορούν να δημιουργήσουν. Αλλά κάθε μέρα, σιγά σιγά θα μπορείς να έρχεσαι όλο και πιο κοντά μου. Έτσι τα κατάφερε ο μικρός πρίγκιπας και η Αλεπού τον αγάπησε. Και όταν ήρθε η ώρα να φύγει η Αλεπού, τότε του είπε: Ξέρεις κάτι, μου έρχεται να κλάψω. Δικό σου λάθος. Εσύ το θέλησες. Εγώ δεν ήθελα να σου κάνω κανένα κακό. Σωστά. Τώρα όμως κλαις. Ναι, κλαίω. Μα τότε δεν κερδίζεις τίποτα. Τίποτα. Ξέχασες, μικρέ μου, τα χρυσά στάχια που τα σαλεύει ο άνεμος. Έλα, πήγαινε να δεις τα τριαντάφυλλα. Τότε θα καταλάβεις πως το δικό σου είναι το μοναδικό στον κόσμο. Και όταν θα ξανάρθεις, τότε θα πούμε αντίο. Ναι, κι εγώ θα σου χαρίσω ένα μυστικό, πολύτιμο δώρο. Δεν μοιάζεται με το δικό μου το τριαντάφυλλο. Δεν είσαστε τίποτα. Κανένας δεν σας έχει αγαπήσει. Το ίδιο ήταν και η Αλεπού μου. Μα γίναμε φίλοι, ξέρετε. Και τώρα έγινε μοναδική για μένα. Είσαστε όμορφα, μα χωρίς νόημα. Όμως το δικό μου το τριαντάφυλλο έχει για μένα πολύ μεγαλύτερη αξία από όλα εσάς μαζί. Γιατί είναι το δικό μου το τριαντάφυλλο. Αντίο. Αντίο. Τώρα άκου το μυστικό. Είναι πολύ απλό. Μονάχα με την καρδιά μπορείς να δεις σωστά. Όταν ψάχνεις με τα μάτια, η ουσία πάντα σου ξεφεύγει. Μόνο με την καρδιά βλέπεις σωστά. Όταν ψάχνεις με τα μάτια, πάντα η ουσία σου ξεφεύγει. Ο καιρός που ξόδεψες για το τριαντάφυλλό σου είναι που το κάνει να έχει για σένα τόσο μεγάλη σημασία. Οι άνθρωποι ξεχάσαν αυτή την αλήθεια. Εσύ μην την ξεχάσεις. Θα είσαι πάντα υπεύθυνος για όποιο πλάσμα σ' αγάπησε. Εσύ θα είσαι πάντα υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό σου. Θα είμαι πάντα υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό μου. Θα είμαι πάντα υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό μου. Θα είμαι πάντα υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό μου.